Κυρίες και κύριοι, χαίρετε και χρόνια πολλά. Θα ξεκινήσουμε με την τραγωδία στην Ινδονησία. Πάνω από 22.000 σύμφωνα με το βρετανικό πρακτορείο ειδήσεων Sky News, εκ των οποίων και πολλοί ξένοι τουρίστες έχουν χάσει τη ζωή τους. Ενώ ξεπερνάνε το 1 εκατομμύριο οι πληγέντες από τον καταστροφικό σεισμό που σημειώθηκε την Κυριακή στις 3 το πρωί ώρα Ελλάδος στα δυτικά της νήσου Σουμάτρα της Ινδονησίας, σύμφωνα με ξένα ειδησιογραφικά πρακτορεία. Στο άλλο μεγάλο θέμα των ημερών τώρα, την καταστροφή στην Νότιο-Ανατολική Ασία. Το μέγεθος της καταστροφής στην πληγής από τα τσουνάμι Ατσέχ σόκαρε τον Γενικό Γραμματέα του ΟΗΕ, Κόφι Ανάν, που περιοδεύει εκεί σήμερα. Ο αριθμός των επιβεβαιωμένων θανάτων αυξάνεται, ενώ σε πολλούς επιζώντες δεν έχει καταστεί δυνατόν να φτάσει η ανθρωπιστική βοήθεια. Ο Γενικός Γραμματέας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, που συνοδεύεται και από τον επικεφαλής της Παγκόσμιας Τράπεζας, James Wolfenson, δήλωσε σοκαρισμένος από την κατάσταση και τόνισε ότι η καταστροφή στην Ατσέχ είναι η χειρότερη που έχει δει ποτέ του. Στο αυτόφορο τριμελές πλημελιωδικείο της Θεσσαλονίκης δικάζονται σήμερα οι 9 νεαροί, οι οποίοι το πρωί της πρωτοχρονιάς προκάλεσαν επεισόδια στο σταθμό ΚΤΕΛ Θεσσαλονίκης. Η βοήθεια είναι σημαντική, όμως ίσως ακόμη πιο σημαντική από τα πόσα χρήματα υποσχόμαστε είναι η ανάγκη να διασφαλιστεί ότι πρόκειται για ποιοτική βοήθεια, η οποία θα διοικητευτεί τάχιστα και με έναν αποτελεσματικό και συντονισμένο τρόπο, τόνισε ο Μπαρόζο. Πρόσθεσε δε πως ο προϋπολογισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης θα πρέπει να αναπροσαρμοστεί ώστε να περιλάβει και την δέσμευση των 350 εκατομμυρίων ευρώ. Απαντώντας στην κριτική για το νομοσχέδιο για το βασικό μέτοχο, ο Προκόπης Παυλόπουλος τονίζει ότι συνάδει τόσο με το Σύνταγμα όσο και με το κοινοτικό δίκαιο. Παράλληλα, ο Υπουργός Εσωτερικών επιχειρεί να διασκεδάσει τις εντυπώσεις από την τοποθέτηση σουφλιά, λέγοντας ότι πρόκειται απλώς για φήμες. Παρά το γεγονός ότι για την αστυνομία παραμένει ανοιχτό το ενδεχόμενο η δολοφονία του ειδικού φρουρού Χαράλαμπου Αμανατίδη στη Σκοπιά έξω από την οικία του Βρετανού στρατιωτικού ακολούθου να αποτελεί εγκληματική ενέργεια, στην αντιτρομοκρατική υπηρεσία έχει σημάνει συναγερμός. Συγκινητική υπήρξε η ανταπόκριση των πολιτών στο μαραθώνιο ανθρωπιάς της κρατικής ραδιοτηλεόρασης για τους πληγέντες από τα τσουνάμι στην Νότιο-Ανατολική Ασία. Το βράδυ της Τετάρτης δημοπρατήθηκαν προσωπικά αντικείμενα που προσέφεραν κορυφαίες προσωπικότητες της πολιτικής, του πνεύματος και του αθλητισμού. Στον εισαγγελέα οδηγείται σήμερα ένας 32χρονος άντρας κατηγορούμενος για τη δολοφονία του 85χρονου Διαμαντή Παγίδα, λίγο μετά την αλλαγή του νέου έτους στη συνοικία Παναγία της Καβάλα. Θα περάσουμε λιγάκι στις εξωτερικές ειδήσεις. Συνομιλίες με την πολιτική ηγεσία της Συρίας είχε ο αναπληρωτής Υπουργός Εξωτερικών των Ηνωμένων Πολιτειών Ρίτσαρντ Άρμιταζ. Ο Αμερικανός αξιωματούχος επανέλαβε την ανάγκη απόσυρσης των Συρίων από το Λίβανο, σύμφωνα με την απόφαση 1559 του Συμβουλίου Ασφαλείας του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών. Τουλάχιστον 2 άνθρωποι έχασαν τη ζωή τους και άλλοι 23 τραυματίστηκαν τη Δευτέρα από επίθεση αυτοκτονίας που σημειώθηκε στη Βαγδάτη, κοντά στα κεντρικά γραφεία του κόμματος του Ιρακινού Πρωθυπουργού Ιγιάντ Αλάουι. Στο Παναθηναϊκό τώρα, εκτός μεταγραφικού παζαριού, θέτει η διοίκηση της ανόρθωσης τον Nordin Voter, κάτι που σημαίνει ότι ο Ολλανδός πολύ δύσκολα πλέον θα φορέσει τη φανέλα του Παναθηναϊκού. Και στην πρόγνωση του καιρού τώρα, βαθμία επιδείνωση του καιρού από σήμερα με βροχές, χιονοπτώσεις στα ορεινά και πτώση της θερμοκρασίας από τα βόρεια, προβλέπει η Εθνική Μετεωρολογία. Οι άνεμοι θα είναι ασθενείς, αλλά το βράδυ θα γίνουν βόρειοι, μέτροι και τη νύχτα ισχυροί. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 6 έως 13 βαθμούς Κελσίου. Στη Θεσσαλονίκη το βράδυ θα χιονίσει, στο Χορτιάτι οι άνεμοι θα είναι βόρειος ισχυροί, ενώ η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 6 έως 9 βαθμούς Κελσίου, αλλά από τη νύχτα θα σημειώσει βαθμιαία πτώση. Κυρίες και κύριοι, αυτά προς το παρόν με τις εγχώριες και διεθνείς ειδήσεις. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε που μας παρακολουθήσετε. Ραντεβού στο επόμενο δελτίο ειδήσεων. Ως τότε, γεια σας. Στις διεθνείς ειδήσεις τώρα, σε 10.200 ανέρχεται ο αριθμός των Αμερικανών στρατιωτών που έχουν τραυματιστεί στο Ιράκ από την έναρξη του πολέμου. Στο Βελιγράδι τώρα, η σερβική κυβέρνηση απορρίπτει την σύλληψη 4 στρατηγών, οι οποίοι καταζητούνται από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο για την πρώην Ιουγκοσλαβία για ομότητες στο Κωσυφοπαίδιο το διάστημα 1998-99. Το Βελιγράδι εύχεται πάντως να παραδοθούν εθελουσίως. Η άρνηση συνεργασίας της σερβικής κυβέρνησης εκφράστηκε διαστόματος του Υπουργού Δικαιοσύνης Ζόραν Στοϊκόβιτς. Στο πρωτάθλημα τώρα, στις 7.30 θα αρχίσει τελικά το ντέρμπι της 14ης αγωνιστικής για την πρώτη εθνική κατηγορία που θα διεξαχθεί την Κυριακή στο ΟΑΚΑ ανάμεσα στην ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό. Η αυλαία της αγωνιστικής θα ανοίξει το Σάββατο με τις αναμετρήσεις Καλιθέα Ξάνθη και η Χαλκιδόνα Εγάλεο, ενώ το πλήρες πρόγραμμα και οι τηλεοπτικές μεταδόσεις έχουν ως εξής: για Σάββατο 8 Ιανουαρίου. Και να περάσουμε στην πρόγνωση του καιρού. Για σήμερα Τετάρτη, βελτιωμένος θα είναι ο καιρός στο μεγαλύτερο μέρος της χώρας.
Στις Κυκλάδες και τη Βόρεια Κρήτη θα επικρατήσουν βροχές ή χιονόνερο και χιόνια στα ορεινά, που βαθμία όμως θα σταματήσουν. Οι Υπουργοί Υγείας, Εξωτερικών και Ανάπτυξης των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης συνεδριάζουν σήμερα σε μια έκτακτη σύνοδο στις Βρυξέλλες, κατά την οποία θα συζητήσουν τον καλύτερο συντονισμό της βοήθειας της Ευρωπαϊκής Ένωσης προς τις χώρες της Νοτίου. Συγκινητική υπήρξε η ανταπόκριση των πολιτών στον μαραθώνιο ανθρωπιάς της κρατικής ραδιοτηλεόρασης για τους πληγέντες από το τσουνάμι στην Νότιο-Ανατολική Ασία. Ετοιμάζεται η δεύτερη αποστολή της ελληνικής ομάδας διάσωσης για τις χώρες της Νότιο-Ανατολικής Ασίας που επλήγησαν από το φωνικό τσουνάμι. Η ΕΟΔ ήταν από την πρώτη στιγμή δίπλα στους πληγέντες. Ιδιαίτερη σημασία είχε για την ΕΟΔ η ανάστερση του Τίμιου Σταυρού στο λιμάνι της Θεσσαλονίκης από τον Ιωάννη Γκουζιώτη, ο οποίος και τον αφιέρωσε στους λαούς του Ινδικού ωκεανού. Στελέχη της ελληνικής ομάδας διάσωσης από όλα τα παραρτήματά της συμμετείχαν στις τελετές αγιασμού των υδάτων, είτε σαν ασφάλεια υγρού στοιχείου, είτε παίρνοντας μέρος στην ανάστερση του Τιμίου Σταυρού. Θα πνέουν βόρειοι πολύ ισχυροί μέχρι θυελλώδης και από το βράδυ πιθανόν πολύ θυελλώδης. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 7 έως 15 βαθμούς Κελσίου. Ενιαίο ωράριο στην αγορά από τις 9 το πρωί έως τις 9 το βράδυ προβλέπει η νέα νομοθετική ρύθμιση του Υπουργείου Ανάπτυξης, σύμφωνα με πληροφορίες που δημοσιεύονται στο Βήμα ανήμερα των Θεοφανίων. Η ρύθμιση θα είναι έτοιμη το αργότερο ως τις αρχές Φεβρουαρίου. Στην άμεση επέκταση των λεωφοριοδρόμων κατά περίπου 13 χιλιόμετρα σε 8 κεντρικούς δρόμους της Αθήνας, του Πειραιά και της Δυτικής Αττικής προχωρούν το Υπουργείο Μεταφορών και ο Οργανισμός Αστικών Συγκοινωνιών της Αθήνας. Σύμφωνα με τα νέα, σύντομα στην Αττική θα υπάρχουν συνολικά 51 χιλιόμετρα λεωφοριοδρόμων. Εκτός λειτουργίας θα είναι το διατραπεζικό σύστημα Δίας όλο το 24ωρο της Κυριακής 9 Ιανουαρίου λόγω εργασιών στην ηλεκτρομηχανολογική υποδομή του. Στις 7:30 θα αρχίσει τελικά το ντέρμπι της 14ης αγωνιστικής για την πρώτη εθνική κατηγορία που θα διεξαχθεί την Κυριακή στο ΟΑΚΑ ανάμεσα στην ΑΕΚ και τον Παναθηναϊκό. Η αυλαία της αγωνιστικής θα ανοίξει το Σάββατο με τις αναμετρήσεις κάλλη. Θα πνέουν βόρειοι πολύ ισχυροί και τοπικά θυελλώδης με εξασθένηση από το απόγευμα. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 7 έως 11 βαθμούς Κελσίου. Για τη Θεσσαλονίκη, τέλος, θα επικρατήσει γενικά έθριος καιρός. Οι άνεμοι θα πνέουν βόρειοι, βορειοδυτικοί ισχυροί μέχρι πολύ ισχυροί με εξασθένηση από το απόγευμα. Η θερμοκρασία θα κυμανθεί από 2 έως 9 βαθμούς Κελσίου. Κυρίες και κύριοι, έτσι διαμορφώθηκαν οι ειδήσεις μέχρι στιγμής. Ραντεβού στο επόμενο δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης του Blue Sky στις 3 στο τέλος σας.